Όχι αριστούργημα, όχι διαστημόπλιο. Αφήστε το. Αφήστε καλύτερα, δεν περιγράφεται. Πω. Αρώματα, γεύσεις. Μπαλαλάκι και μπουζούκι και ηλεκτρική κιθάρα και αλυσοπρίωνο, ό,τι θέλετε. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι που εδώ παρακαλάει να την πάρω, αλλά πάλι θα αρχίζει τα τραγούδια της, τον Πελοπίδα Κοτέτσι και τον Οπερατέρ, ο οποίος Οπερατέρ δέχεται πολλά συγχαρητήρια και λένε πότε θα τον δούμε. Κορίτσια, να σας πω ότι ούτε εγώ τον βλέπω, μόνο τις μέρες που έχουμε το γύρισμα. Λοιπόν, άμα θέλει κάποια στιγμή. Σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μας και σήμερα θα φτιάξουμε αυτό που έχω υποσχεθεί, δηλαδή τη δική μου βερσιόν, κρυθαράκι με χταποδάκι και ούζο. Αυτή τη συνταγή που είναι πάρα πολύ ωραία, εμένα μου αρέσει προσωπικά. Θα σας κάνω ερώτηση πάλι για να μου απαντήσετε κάτω από το βίντεο. Επειδή πλησιάζουν οι Άγιες Μέρες, έτσι, αυτά που πρέπει να φτιάξουμε, εγώ προσωπικά ποτέ δεν λείπω, δόξα τω Θεώ, τόσα χρόνια, κάθε χρόνο το φτιάχνω. Είναι τα τσουρέκια, είναι τα κουλουράκια, τα λαμπριάτικα και αυγά. Και αυτά τα τρία πρέπει να τα φτιάξουμε αυτή τη βδομάδα που μας έρχεται, έτσι. Λοιπόν, θα μου γράψετε ποια από τα τρία που σας είπα πρέπει να κάνω με ποια σειρά. Λοιπόν, εγώ θα σας πω τη σειρά, η οποία υπάρχει μια λογική σε αυτό το πράγμα, τι είναι, δηλαδή τι κρατάνε περισσότερο και δεν είναι τόσο απαιτητικά όσον αφορά την φρεσκάδα τους, είναι τα κουλουράκια. Άρα, σας προτείνω να φτιάξουμε πρώτα κουλουράκια, μετά να βάψουμε τα αυγά και μετά τα τσουρέκια για να μας μείνουν για την Κυριακή του Πάσχα να είναι πιο φρέσκα. Γράψτε μου αν συμφωνείτε με αυτό, με αυτή τη σειρά που σας είπα και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη σημερινή συνταγή, να σας πω όλα τα υλικά. Φύγαμε. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε ένα χταπόδι γύρω στα 400-500 γραμμάρια, 300 γραμμάρια κρυθαράκι χοντρό, 2 κρεμμύδια μέτρια, 2 σκελίδες σκόρδο, περίπου 25-30 κομμάτια ντοματάκια βελανίδι, μία πιπεριά φλωρίνης, 2-3 κλωναράκια φρέσκο θυμάρι, θα χρειαστούμε και μπαχαριά. Λοιπόν, σπόρο γλυκάνισο, αστερίσκο γλυκάνισο, ένα δαφνόφυλλο, μαύρο πιπέρι, ένα κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας και 100 ml ούζο με γεύση γλυκάνισου και το λάδι μας. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας. Και ξεκινάμε ανάβοντας το μάτι, βάζοντας την πλατιά κατσαρόλα για το κρυθαράκι μας. Λοιπόν, βάζω λίγο λάδι. Το λάδι πάντα πάει με το μάτι, δηλαδή σε κάποιους αρέσει πάρα πολύ λάδι, σε κάποιους δεν αρέσει πολύ. Εγώ συνήθως βάζω τόσο ώστε να καλύψει το πυθμένα του σκεύους που φτιάχνω και για μένα είναι υπεραρκετό, δεν χρειάζομαι παραπάνω, για τα δικά μου γούστα. Τώρα, αν χρειάζεστε εσείς κάτι παραπάνω, κάντε παραπάνω. Λοιπόν, και όσο ζεσταίνετε το λάδι μας, θα κόψουμε το κρεμμύδι μας.
Έτοιμο το κρεμμύδι μας και περιμένουμε να ζεσταθεί το λάδι. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, αραδιάζουμε όλο το κρεμμύδι μέσα και αρχίζουμε και το σοτάρουμε. Γνωστές διαδικασίες για όλους. Να μαραθεί λιγάκι και όσο θα περιμένουμε το κρεμμύδι θα κόψουμε το χταπόδι μας. Το χταπόδι που έχω εγώ είναι έτοιμο βρασμένο. Εσείς αν δεν έχετε τέτοιο θα πάρετε το κανονικό χταπόδι. Αν θέλετε το βράζετε πριν, αν όχι το βάζετε μαζί με το κρεμμύδι. Αλλά δεν το συνιστώ γιατί θα είναι μετά σαν σόλα. Καλύτερα να είναι προβρασμένο, δηλαδή να το ετοιμάσετε πριν ξεκινήσετε να φτιάχνετε το φαΐτό σας. Λοιπόν, έχουμε κόψει κομμάτια, βλέπετε πόσο είναι. Τα βάζουμε όπως το κάνουμε με το κοφτό μακαρονάκι, το ίδιο. Το ανακατεύουμε. Αφήνουμε λίγο να παντρευτούν αυτές οι γεύσεις. Αυξάνω λίγο την ένταση, εκεί, και περιμένουμε λιγάκι. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω το αστερίσκο γλυκάνισο μέσα, ανακατεύω και τους σπόρους θα το βάλω στο γουδί και θα το τρίψω λιγάκι για να δώσουν τα εφαίρια έλαιά τους. Δεν είναι απαραίτητο να το κάνουμε σκόνη, απλά να τα σπάσουμε τους σπόρους για να αρχίζουν να δίνουν τα εφαίρια έλαιά τους. Έτσι. Λοιπόν, και το βάζω μέσα. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά, το πάω σε χαμηλό, γιατί ουσιαστικά δεν έχουμε να βράσουμε εδώ τίποτα τη στιγμή που το κρεμμύδι μας έχει μαραθεί. Λοιπόν, είναι σχεδόν έτοιμο. Αλλά ας το αφήσουμε λίγο βάζοντας και ένα φύλλο δάφνης μέσα. Τελειά μας. Την κόβουμε κυβάκια. Βγάζουμε το άσπρο μέρος. Έτοιμη και η πιπεριά μας και θα την προσθέσουμε τώρα στο τηγάνι. Προσθέτουμε και αυτό σοτάρουμε λιγάκι. Μαζί με πιπεριά θα βάλουμε και τις ντομάτες μας. Θα περιμένουμε να ζεσταθούν λίγο και μετά θα τις σπάσουμε λίγο με την σπάτουλα.
Τώρα, αν θέλετε εσείς και δεν σας αρέσει να έχει φλίδα από ντομάτα, από τα ντοματίνια μέσα στο τηγάνι κτλ, μπορείτε να το κάνετε χυμό, να το περάσετε από blender και θα το έχετε σαν χυμό. Σκεπάζω λίγο να ζεσταθούν οι ντομάτες μας για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, αφού έχουν ζεσταθεί οι ντομάτες μας, αρχίζουμε και τις πάμε με αυτό το τρόπο. Βλέπετε, πατάω και γίνονται νιανιά. Γι' αυτό λέμε ότι για το καλό φαγητό πρέπει να είμαστε από πάνω, να μην πηγαίνουμε στον τακάπο, στο κολονάκι για καφέ. Αυτό τις Κυριακές, όταν δεν έχουμε να φτιάξουμε κάτι. Σάββατο. Λοιπόν, τι ωραία άρωμα δώσανε οι ντοματούλες μας. Οι ντομάτες αυτές, οποιασδήποτε ντομάτες όταν βάζουμε φρέσκες, να έχουμε υπόψη ότι βγάζουν αρκετό χυμό. Έτσι δεν είναι? Και αυτός ο χυμός υπολογίζεται στο σύνολο των υγρών που θα βάλουμε και ξέρετε γιατί σας λέω, για να μην λασπώσει. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο βάζω πελτέ. Το ανακατεύω. Αφήνω 1 λεπτό να παντρευτούν οι γεύσεις και θα το σβήσουμε με ούζο. Σε αυτό εδώ το σημείο λιώνουμε 2 σκελίδες σκόρδο. Το σκόρδο, για να κρατήσει και τα εφαίρειά του και τη γεύση, το βάζουμε λιγάκι προς το τέλος, να μην τσιγαρίζουμε, γιατί καίγεται πολύ γρήγορα. Ή αν θέλουμε ας πούμε λάδι με σκόρδο, που κάνουμε κάποιες μακαρονάδες, τότε το ζεσταίνουμε μαζί με το λάδι και το βγάζουμε από μέσα. Σβήνουμε με 100 ml ούζο και θα ετοιμάσουμε τώρα πρώτο το νερό που θα το βάλουμε. Βάζω και 3 κλωναράκια φρέσκο θυμάρι, αν δεν έχετε φρέσκο θα βάλετε ξηρό. Κατεβάζουμε λίγο τη θερμοκρασία αφού θα εξατμιστεί το αλκοόλ. Λοιπόν, εδώ έχω περίπου 300 γραμμάρια κρυθαράκι. Συνεπώς θα χρειαστώ γύρω στα 600 γραμμάρια νερό, συν το υγρό που υπάρχει στην κατσαρόλα μας. Βάζω δυστυχώς το τελευταίο κύβο που έχω φτιάξει, άρα πρέπει να φτιάξουμε και κύβους πάλι. Και βάζω ζεστό νερό, οπωσδήποτε ζεστό, μην βάζετε κρύο, γιατί το κρύο μέχρι να ζεσταθεί θα έχει λασπώσει. Λοιπόν, οπότε βάζω 600 και βλέπουμε, εντάξει. Θα το αφήσω λίγο να κάτσει και σε αυτό εδώ το σημείο βάζω τώρα το κρυθαράκι. Υπάρχει άλλο ένα κόλπο που μπορείτε να κάνετε, είναι το κρυθαράκι να το καβουρδίσετε λίγο σε στεγνό τηγάνι, λίγο έτσι, τότε θα είστε πιο ασφαλείς ότι δεν θα σας λασπώσει. Εγώ δεν το κάνω αυτό. Λοιπόν, οπότε βάζω όλο το κρυθαράκι, ανακατεύω, βγάζω το δαφνόφυλλο γιατί μας έκανε τη δουλειά πλέον, έδωσε αυτό που πρέπει να δώσει και θα αφήσω ακόμα λίγο τα κλωναράκια με θυμάρι. Εδώ
έχει ανακατευτεί πλέον και αρχίζουμε και προσθέτουμε νερό. Βλέπετε ότι 600 ml νερό είναι λίγο πιο πάνω από τη στάθμη του φαγητού. Δεν χρειάζεται να είναι παραπάνω. Σε αυτό εδώ το σημείο δοκιμάζουμε το αλάτι. Θα το προσθέσουμε. Μιλάμε τι γεύση, Χριστέ μου. Λοιπόν, λίγο δεν χρειάζεται, γιατί το χταπόδι είχε αλάτι. Και ο κύβος μας είχε. Και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε μαύρο πιπέρι. Θα ανακατέψουμε και αφήνουμε να πάρει την πρώτη βράση. Με το που θα πάρει την πρώτη βράση, να αρχίζει να κοχλάζει το νερό, θα περιμένω 1-2 λεπτά και θα το κλείσω. Λοιπόν, οπότε περιμένουμε, το σκεπάζω. Αρχίζει και κοχλάζει, βλέπετε. Λοιπόν, μη βιαζόμαστε. 1-2 λεπτά. Όταν θα αρχίζει να κοχλάζει γύρω-γύρω, σημαίνει ότι το νερό βράζει το νερό μας. Λοιπόν, οπότε βάζω 1-2 λεπτά. Περιμένουμε να το ανακατέψω άλλη μία φορά και μετά να το σβήσω. Λοιπόν, βλέπετε ότι κοχλάζει το νερό γύρω-γύρω. Κάνω ένα ανακάτεμα. Βγάζω το αστερίσκο. Δεν χρειάζομαστε άλλο. Και τα κλονάρια, το θυμάρι. Απλά κάνουμε μία κίνηση που πάντα κάνουμε. Δηλαδή κρατάμε την ουρίτσα και προσπαθούμε με την κουτάλα να βγάλουμε το πράσινο μέρος και να μείνει μόνο το κλοναράκι. Ωραία. 1 λεπτό που σας είπα ότι έχω βάλει. Επίσης το ίδιο πράγμα. Επίσης. Λοιπόν, τώρα το ανακατεύω από κάτω προς τα πάνω. Βλέπετε πως έχει γίνει το κρυθαράκι. Αρχίζει και γυαλίζει. Που σημαίνει ότι σε αυτό εδώ το σημείο, έτσι όπως είναι, κοχλάζει. Κλείνω. Σκεπάζω. Και περιμένω να πιει όλο το νερό που υπάρχει μέσα και είναι έτοιμο να το σερβίρουμε. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, το κορίτσι εδώ είναι η πρώτη μούρη στο καβούρι. Λοιπόν, δείτε τι φτιάξαμε. Δείτε αριστούργημα που φτιάξαμε. Και θα σας δείξω ότι δεν έχει λασπώσει καθόλου, δείτε το, έτσι. Δεν έχει λασπώσει τίποτα, δεν έχει κολλήσει πουθενά, έτσι, και έλα να το σερβίρουμε τώρα. Σε ένα ειδικό πιάτο που είναι για πάστα και για ριζότο. Λοιπόν, και δοκιμάζουμε. Και ελάτε τώρα να το δοκιμάσουμε. Ελάτε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, παίρνω κρυθαράκι με λίγο χταποδάκι. Ούψ. Λίγο είπαμε, Αλμπίνα. Όχι αριστούργημα, όχι διαστημόπλιο. Μιλάμε... Αφήστε το. Αφήστε καλύτερα, δεν περιγράφεται. Αρώματα, γεύσεις. Τέλειο.
perfect. Μιλάμε 25 και από εδώ και από εκεί και μπαλαλάκι και μπουζούκι και ηλεκτρική κιθάρα και αλυσοπρίωνο, ό,τι θέλετε. Φτιάξτε. Εντάξει. Νηστίσιμο είναι από την η μία άποψη, από την άλλη όμως είναι γκουρμέ πιάτο, έτσι. Λοιπόν, ωστόσο μπορούμε μια φορά την εβδομάδα. Λοιπόν, φτιάξτε το και αν φτάσατε μέχρι εδώ, περιμένω τα like σας, περιμένω, ξέρετε, εγγραφές, σχόλια, να μοιραστείτε το βίντεο και πριν κλείσω σας κάνω ξανά την ερώτηση που σας έκανα στην αρχή. Έχω να σας προτείνω 3 συνταγές για το Πάσχα, οι οποίες είναι, σας λέω με τη σειρά που θα ήθελα εγώ να το φτιάξουμε. Κουλουράκια λαμπριάτικα, τσουρέκια και τα αυγά μας να βάψουμε. Πείτε μου αν συμφωνείτε με αυτή την σειρά για να ξέρω τι θα κάνω στο επόμενο βίντεο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Λοιπόν, θέλει να ανέβει το κορίτσι να πάει το φαγητό εκεί. Λοιπόν, έλα να σε δουν τα κορίτσια. Ανέβα. Έλα, ορίστε. Το κορίτσι, η Στάρλετ η Λάιζα, ο Πελοπίδας το κοτέτσι του και ο περατέρ ο οποίος θα το φάει τώρα αυτό και λέτε ότι είναι τυχερός, βεβαίως και είναι τυχερός. Λοιπόν, ο ίδιος μαγειρεύει πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ, φιλά από μας και μια μεγάλη αγκαλιά. Γεια σας.